Αλήθεια, πώς γίνεται στην Ελλάδα των 30 μεγάλων φαρμακοβιομηχανιών να υπάρχουν εκρηκτικές ελλείψεις σε στοιχειώδη αναλγητικά φάρμακα, εισπνεώμενα, ακόμα και σκευάσματα για εξειδικευμένες θεραπείες? Γιατί ανάλογα συμβαίνουν και σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Μα γιατί το φάρμακο είναι εμπόρευμα. Γιατί αυτή είναι η κανονικότητα των νόμων της καπιταλιστικής αγοράς, της ανταγωνιστικότητας, που επιβάλλουν παράλληλες εξαγωγές στις πλάτες του λαού. Κυβερνήσεις, Ευρωπαϊκή Ένωση και τα κόμματα που υπηρετούν τα συμφέροντα των ομίλων, όπως στην Ελλάδα η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ, εκβιάζουν με ένα στόμα του λαού με το δίλημα ή αύξηση τιμών ή ελλείψεις. Το ίδιο έργο και στην πανδημία με τα εμβόλια και τους ανταγωνισμούς ομίλων, που και οι τελευταίες εξελίξεις επιβεβαιώνουν ότι το διαφθορείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι μέχρι το λαιμό χωμένο. Ο λαός έχει τη δύναμη να επιβάλλει το να πληρώσει το κεφάλαιο, να απαγορευτούν οι παράλληλες εξαγωγές για καθολική δωρεάν φαρμακευτική κάλυψη του λαού, για άλλη οικονομία με κριτήριο τις λαϊκές ανάγκες και όχι τα κέρδη των ομίλων.